Γεια σας και πάλι. Φτάσαμε στο τελευταίο κομμάτι του tutorial που έχει να κάνει με το ανέβασμα της εφαρμογής που δημιουργήσαμε στο App Store. Η σελίδα η οποία χρησιμοποιούμε για να διαχειριζόμαστε τις εφαρμογές που έχουμε στο App Store ονομάζεται iTunes Connect. Ανοίγουμε το Safari και θα πάμε στη σελίδα iTunes Connect, η οποία έχει URL, ας το γράψουμε για να φανεί καλύτερα, itunesconnect.apple.com. Κάνουμε login και εδώ βλέπουμε την αρχική σελίδα του iTunes Connect. Μας δίνει διάφορες επιλογές, Sales and Trends. Εδώ θα βλέπουμε τις πωλήσεις που έχουμε από τις εφαρμογές, Contracts, Tax and Banking. Εδώ πέρα διαχειριζόμαστε τα διάφορα συμβόλαια και τις πληροφορίες φορολογικού περιεχομένου και τραπεζικού. Κάτω ακριβώς βλέπουμε την επιλογή Payments and Financial Reports. Εδώ πέρα συμμαζεύονται κάθε μήνα ο αριθμός των πωλήσεων και τα κέρδη μας και οι καταθέσεις που γίνονται στον τραπεζικό μας λογαριασμό. Και κάτω βλέπουμε την επιλογή Manage Users, στην οποία μπορούμε να δημιουργήσουμε διάφορους χρήστες που να έχουν πρόσβαση στο iTunes Connect και να τους δώσουμε ό,τι δικαιώματα θέλουμε στον καθένα. Π.χ. μπορούμε να φτιάξουμε ένα user ο οποίος να μην μπορεί να βλέπει τις πωλήσεις, τα συμβόλαια και τις πληρωμές, αλλά να διαχειρίζεται μόνο τις εφαρμογές ή το αντίστροφο ή όποιον συνδυασμό θέλουμε. Manage your applications είναι η επιλογή η οποία θα δούμε αναλυτικά, γιατί από εδώ κάνουμε τη διαχείριση των εφαρμογών. iAd Network είναι το δίκτυο διαφημίσεων της Apple, που άμα το χρησιμοποιούμε σε κάποιες εφαρμογές μας, εδώ βλέπουμε διάφορες πληροφορίες για αυτό, και Contact Us όταν έχουμε κάποιο πρόβλημα για να στέλνουμε email, support email στην Apple. Ας πάμε στην επιλογή Manage Your Applications. Εδώ βλέπουμε τις εφαρμογές που έχουμε ήδη, άμα δεν έχουμε καμία, δεν θα υπάρχει καμία φυσικά, και είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε μια καινούργια εφαρμογή.